Δεν πάτε τώρα. Καλά. Μπράβο, μπράβο. Να του. Και παιδιά μου, ιούα. Αυτό δώσε Η Φιλιά, το χωριό με τη μεγαλύτερη κτηνοτροφία στο νομό Ετωλοκαρνανία, κάτοικοι αποχαιρετούν το κρέας με έναν τρόπο άκρως παραδοσιακό. Ακολουθήστε μας. Καλησπέρα σας. Τι κάνετε? Ωραία. Σε ποια γειτονιά είμαστε τώρα? Φιλιά. πάνε... Εδώ ποιος είναι ο Μάστορας, ποιος είναι εδώ? Κύριε Θόδωρο, πώς πάει το φύλλο? Πώς θα ψήξατε μέχρι στιγμής? Σήμερα αυτό το αίσθημα που έχετε να σπάσετε πολλά ζώα, να στείνετε τις γειτονιές σας, εδώ και πόσα χρόνια κρατάει αυτό το αίσθημα? Πάρα πολλά χρόνια. Τουλάχιστον εγώ το και από ό,τι μας λένε και τα παιδάκια μας και τα παιδάκια μας υπήρχε. Τι φτιάχνετε εσείς εδώ? Έχουμε ένα πρωινό που το κάνανε πολύ παλιά χρόνια και ακόμα δεν το έκανε στο κραγάνι. Και το μεταδεύουμε στις λέες του παιδί. Πώς λέγεται? Πώς θα το ζητήσουμε? Πλουστουτσέρ και γανετό. Η νέα γενιά ξέρει να κάνει πλωτοτήρι. Προσπαθεί να μάθει από τις παλιές γενιές και να κρατήσει και αυτή το έθιμο και να το μάθει αργότερα και στα πανεπιστήμια και στο παιδιά και να μην είναι παράδοση. Ρίχνουμε λίγο γαλατάκι, μήπως δεν είναι πολύ αργυρό το πλωτοτήρι και τώρα αρχίσουμε να τα ξεσχίσουμε και να τα ρίξουμε να γίνουν ωραία. Δεν είναι ένα τυρί συνηθισμένο από όλα τα άλλα, είναι κλωτσοτήρι, δηλαδή πώς το φτιάχνετε? Φέραμε το γαλακτικίδα, θα φέρουμε στην ηλία, το μπουκανίσmo και μετά βγάλουμε το βουλίο αυτό και μετά βγαίνουμε το τετράτονο και υπέροχο το πλωτοτήρι σας, αλλά μας περιμένουν και σε μια άλλη γειτονιά που ετοιμάζει με ένα μοσχάρι, με λάσπη, δεν πάμε να δούμε. Καλησπέρα σας. Τι κάνετε? καλά. Τι είναι αυτό που στείλουμε εδώ? Μοσχαράκι. Πώς το ψήσατε? Με πυρόχρωμα απ' έξω για να μην καεί. Γιατί είναι πολύ χοντρό είναι μεγάλο το ζώο και άμα το βάζεις επευθείας έχει τα καεί. Ενώ το πυρόχρωμα κρατάει κοντιά, βράζει πιο καλύτερα. Γίνεται καλύτερα έτσι. Πόσα κιλά είναι? 65 είναι αυτό. Θα φτάσει για όλον αυτό εδώ τον κόσμο? Θα πάνε και λιγότερο. Εσείς το περιμένετε το πρωί, είστε εδώ πέρα? Μοσχάρι. Τι άλλο όμως έχει δοκιμάσει εδώ? Έχουμε κολεξιτόπιτα, γαλακτόπιτα. Τι έτοιμο είναι αυτό το πλαίσιο και πάνω? Είναι ένα παλιό έθιμο, το οποίο είχαν οι παππούδες μας. Μου πούσαν βέβαια, τότε ήταν και η ευκαιρία γιατί ήταν πραγματικά κοραπέζα το αρνί, το μοσχάρι και ένας άλλος τρόπος. Είχαν πέσει ακόμα, κάμανε ένα λάτο, βάζανε μαζί με το δέρμα του το αρνί το καθήκη και από πάνω βάζανε φωτιά, οπότε ένας περαστικός δεν καταλάβαινε τι ήταν από κάτω και όταν ήταν έτοιμοι, φέραμε και την ώρα ακριβώς, Γεια σας, να είστε καλά. Καλή Σαρακοστή να έχουμε. Πρόεδρε, πόση ώρα θα είναι έτοιμο το μοσχαράκι μας? Μια ώρα περίπου. Σε μια ωρίτσα? Μια ώρα. Καλή σας όρεξη. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Χρόνια πολλά σε όλους. Καλή Σαρακοστή. Γεια σας.
Δεν έχετε λοιπόν παρά να έρθετε στη γειτονιά μου, πήραν το όπλο και μου το επιστρέφουν. Για να φάνε αυτό το υπέροχο φαγητό. Λοιπόν, στην κυρία της Κοροδίας.